Πώς εξετάζεται η ιστορία προσανατολισμού στις πανελλαδικές εξετάσεις? Ας αρχίσουμε αυτό το φιλολογικό μάθημα. Πρώτα θα δούμε τι ισχύει για τον τρόπο εξέτασης σύμφωνα με το Υπουργείο Παιδείας. Υπάρχουν δύο ομάδες ερωτήσεων και κάθε ομάδα βαθμολογείται με 50 μονάδες. Η πρώτη ομάδα περιλαμβάνει δύο θέματα που ελέγχουν τις ιστορικές γνώσεις των υποψηφίων. Ενώ στα θέματα της δεύτερης ομάδας, οι υποψήφιοι θα πρέπει να συνδυάσουν τις ιστορικές τους γνώσεις με πληροφορίες από τις πηγές που τους δίνονται. Πώς ήταν λοιπόν τα θέματα στις πανελλαδικές εξετάσεις, για παράδειγμα του 2025? Αρχικά, η πρώτη ομάδα περιλάμβανε 4 θέματα. Στο θέμα Α1 θα έπρεπε οι υποψήφιοι να εξηγήσουν 3 ιστορικούς όρους. Το θέμα Α2 ήταν της μορφής σωστό-λάθος. Στη συνέχεια, τα θέματα Β1 και Β2 αφορούσαν την ανάπτυξη συγκεκριμένων ιστορικών πληροφοριών. Στη δεύτερη ομάδα υπήρχαν 2 θέματα, το Γ1 και το Δ1. Αυτά τα θέματα περιλάμβαναν από 2 υποερωτήματα το καθένα. Οι υποψήφιοι θα έπρεπε να απαντήσουν συνδυάζοντας τις ιστορικές τους γνώσεις με τις πληροφορίες που θα αντλούσαν από τις πηγές. Άρα σε αυτή την περίπτωση χρειαζόταν καλή γνώση της ύλης, αλλά και κριτική ικανότητα, ώστε να γράψουν τις απαραίτητες πληροφορίες, που θα αντλήσουν και από τα κείμενα που τους δίνονται. Αυτή είναι η δομή της εξέτασης της ιστορίας στις πανελλαδικές εξετάσεις. Αν θέλεις, γράψουμε στα σχόλια ποιο μέρος σου δυσκολεύει περισσότερο. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι Φιλολόγημα για να δεις και άλλα φιλολογικά μαθήματα.